Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ι από τους ADA Gamers. Να το γράψω κιόλας. Ήθελα να κάνω μια γνωριμία με εσάς. Να σας πούμε ότι θα συνεργαζόμαστε για το βίντεο μας για το κανάλι. Θα κάνουμε βίντεο με τη φωνή μας πλέον. Αυτό από μένα. Μπορεί να σας κάνω βίντεο και ο DJ Gamers. Δηλαδή, ξέρετε, οι άλλοι, δεν μπορώ να πω τώρα ονόματα. Και θα τα πούμε σύντομα. Ελπίζω να μείνετε ευχαριστημένοι από εμάς. Συμμετέχω και σε ένα ακόμα κανάλι, Αναστάσιος Βα, θα θέλετε. Και οι φίλοι μου συμμετέχουν στο Angelica's Tube και Κοκοτασίλιας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, τα λέμε αύριο στο επόμενο μας βίντεο.